Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε, Bananus Gamer εδώ. Σήμερα θα κάνουμε το πρώτο μας experiment με τον Dr. Bollister. Πες γεια Dr. Bollister. Πες γεια. Πες γεια. Πες γεια. Είναι λίγο τώρα, να το. Σας είπα γεια τώρα. Ωραία. Κάνουμε έναν κύκλο 3x3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Όχι, χρειάζεται. Αυτό τώρα πετάω επειδή έχω βάλει τέτοιο. Είναι μέσα 3x3. Είναι 3x3 και μετά ας πούμε βάζετε ένα μπλοκ για να το καταφέρετε 3x3. Δηλαδή το 3x3 είναι 1, 2, 3 και 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Και μετά βάζετε το obsidian γύρω γύρω και το σπάτε. Και ας βγαίνει αυτό. Τώρα, παίρνετε TNT και το βάζετε έτσι. Αλλά πρώτα παίρνετε ένα water bucket και το γεμίζετε με νερό. Μετά βάζετε έτσι το TNT. Μισό λεπτό, κάτι έγινε, συγγνώμη. Μπαίνετε στο κέντρο, εκεί που είσαστε βάζετε ένα redstone torch. Και τώρα μπορείτε να το κάνετε και εσείς άμα θέλετε. Πάμε άλλη μία επειδή ήταν πολύ διασκεδαστικό. Παίρνετε στη μέση. Ναι. Δεν έχω αλλάξει το skin μου. Ναι, έχω αλλάξει το skin βασικά. Ξέχασα να στον πω αυτό. Τι άλλη ετικέτα υπάρχει που με ενοχλεί? Πλάκες κάνω. Είναι απλώς ένα head που πήρα από command και αυτά εδώ. Και φοράω μιας και είναι Χριστούγεννα, χρόνια πολλά και όλα σήμερα είναι για τη μέρα. Ας μαζέψουμε αυτό εδώ το disaster. Νομίζω πως δεν κάναμε τίποτα από το να βάζουμε πιο πολύ. Τέλος πάντων, μέχρι να το φτιάξω εγώ αυτό το βίντεο παιδιά, μπορείτε να το κάνετε κι εσείς. Γεια σας.